Καταζητείτε. Ποτέ δεν πετυχαίνουν τη μύτη μου. Είναι επικίνδυνος. Ράιντερ! Καλή φυλακή! Θα μου λείψει το γέλιο σου! Όμως ο μεγαλύτερος κλέφτης του βασιλείου διάλεξε το χειρότερο μέρος για να κρυφτεί. Επιτέλους μου... Ποιος είναι? Εντάξει, άκου, δεν θα ήθελα να γίνει έτσι, αλλά δεν έχω άλλη επιλογή. Και τώρα θα το υποστείς. Εκείνος τα έχει δει όλα. Εκείνη ήταν πάντα φυλακισμένη. Πάρ' τη ξανθούλα! Η καλύτερη μέρα της ζωής μου! Χρειάζονται δύο για να γίνουν τέτοια μπλεξίματα. Άσε κάτω τα μαλλιά! Ραπουνζέλ. Μπλεχτείτε σε Disney Digital 3D αίθουσες.